Γεια σας παιδιά! Και σήμερα ξαναεπιστρέφουμε, ναι κυρίες και κύριοι, στο Squid Game. Σε αυτό το παιχνίδι θυμάστε ότι είχαμε παίξει με το φίλο μου τον Κωνσταντίνο. Είχαμε καταφέρει να περάσουμε τα μπισκότα, το red line, green line, και από ό,τι φαίνεται επιβιώσαμε και το πένταθλο. Τώρα λογικά θα έρθουν τα δύσκολα κομμάτια. Αλλά θα πολεμήσουμε μαζί πάντως. Πώς το καλό, ανάτος πίσιμο. Λέτε να φάω το μπισκότο. Μπα, δεν θα το φάω το μπισκότο. Θα περιμένω μέχρι την ώρα του τελευταίου παιχνιδιού λογικά. Βάλω. Μάνι. Πέφτουν τα λεφτάκια σιγά σιγά. 3 million. Πάρα πολλά παιδιά. Πάρα πολλά λεφτά. Έχουν μείνει από τους 46 που μπήκαν πριν 16. Βεβαίως από αυτούς τους 16 είμαι εγώ και ο Κωνσταντίνος. Αλλά ίσως να είναι μόνο ο Κωνσταντίνος μετά, γιατί έχουν κάποιο σκοπό να με μαχαιρώσουν νομίζω. Σαν τα λίγα δευτερόλεπτα που έμειναν. Εδώ έχω 100% ζωή, αλλά φοβάμαι. 5, 4. Θα κάτσω εδώ στη γωνία. Δεν νομίζω κάποιος να με βρει. Θα με βρουν. Τώρα αυτό είναι δύσκολο. Ελπίζω ο Κωνσταντίνος να μην με προδώσει. Εγώ δηλαδή το ελπίζω. Εγώ πού είμαι? Πού είμαι? Δεν ξέρω πού είμαι. Έτσι. Γιατί δεν μπαίνει ο Κωνσταντίνος στην πόρτα? Έλεος! Ναι, παραλίγο παιδιά! Παραλίγο! Και παιδιά να ξέρετε ότι ίσως μπερδευτώ και γράψω στο part 1, part 2 ή στο part 2, part 1, αλλά θα το διορθώσω, sorry, αλλά δεν ξέρω ποιο είναι αυτό. Πάμε σε επιβιώσαμε. Είναι γύρι 3, οπότε λογικά θα πρέπει να είμαστε ετοιμότατοι. Δύναμη! Είμαστε δυνατοί! Τέλος πάντων, γιατί μιλάω έτσι δεν ξέρω. Βλέπω ενθουσιαστή. Να σας πω να κάνετε like και subscribe. Βλέπω 3. Κωνσταντίνε, μας βλέπω να μπαίνουμε. Όχι, βλέπω αυτή την πόρτα, αλλά είναι βρέμα. Μπήκαμε. Πώς είναι? Όχι. Έλα ρε φίλε, δεν πήγε ο Κωνσταντίνος, δεν πειράζει. Πάω στοίχημα ότι θα έχει βρει την πόρτα. Μόνο πόρτα έρχεται. Κωνσταντίνα, άμα σε άφησε συγγνώμη, νόμιζα πως ήσουν άλλος. Μπερδεύτηκα. Αλλά δεν πειράζει, εγώ νομίζω ότι επέβησε. Ή δεν επέζησε? Ναι, πιο πάλι καλά επέζησε. Τέλος πάντων, για να δούμε. Είναι τελευταίος γύρος, έχουν μείνει 12 από τους 46. 3 μίλων πάνω. Και θα το δούμε. 3 ξανά. Ωραία, μπήκαμε. Μια χαρά. Είμαστε 4.